Και τώρα από το Compact Disc Club σε πρώτη προβολή. Cine Diamonds. Μια συλλογή κατευθείαν από την κορυφή του box office. Cine Diamonds. Διαμάντια στραφτερά για πάντα σε 4 CD. Μεγάλες και σπάνιες κινηματογραφικές επιτυχίες που δεν υπάρχουν σε άλλες συλλογές. Cine Diamonds. Όταν η μουσική είναι ο πραγματικός πρωταγωνιστής. Με τη γνωστή ποιότητα του Compact Disc Club. Αποκλειστικά στο 6888 888.